Μαθαίνουμε τα ζώα στα Ιαπωνικά λάθος. Βλέποντας το reel του Kyoto Coach μαθαίνουμε τα ζώα στα Ιαπωνικά λάθος, δεν μπορούσα παρά να το ψάξω. Σύμφωνα με τον Σούτα Νακαγκάουα, διδάκτορο λογοτεχνίας, μέλος της Επιτροπής Προετοιμασίας Ερωτήσεων για τα τεστ επάρκειας της Ιαπωνικής γλώσσας, μας λέει ότι κανόνας νούμερο 1. Σε όλα τα ζώα προσθέτουμε το σαν στο τέλος. Σίκα, σαν, τώρα, σαν. Κανόνας νούμερο 2. Την κατάληξη σαν δεν παίρνουν όσα ζώα συσχετιζόμαστε αρνητικά μαζί τους. Π.χ. οι κατσαρίδες. Ο κανόνας αυτός ισχύει και στη λογοτεχνία. Έτσι, ο κακός ο λύκος είναι ο κύριος Κουφίτ, δεν δικαιούται το σαν. Κανόνας νούμερο 3. Το σαν γίνεται προαιρετικό όταν η λέξη είναι μεγάλη. Κανόνας νούμερο 4. Ζώα που αξίζουν σεβασμό παίρνουν το πρόθεμα ο και την κατάληξη σαν ή σάμα. Παραδείγματα, π.χ. τα άλλα αποτελούσαν το μέσο μεταφορά, αλλά και το μέσο που βοηθούσε στη γεωργία. Και έτσι έχουμε τα ουμασαν. Κανόνας νούμερο 5. Ζώα που παίρνουν την κατάληξη τσάν. Όταν ένας ενήλικας μιλάει συνήθως με ένα παιδί, θεωρείται πιο χαριτωμένο να βάζει την κατάληξη τσάν. Έτσι, αν έχει πάει κάποιος με το παιδί του στο ζωολογικό κήπ, θα πει π.χ. Ω, να το κοάρα τσάν. Την κατάληξη τσάν έχουν κερδίσει και η γάτα με το σκύλο, καθώς είναι ζώα που είναι πιο κοντά στον άνθρωπο.